Φερουτσίας και είμαι ένας από την Επιτροπή Αγώνα Μάνης. Πείτε μας για λίγο για τη σημερινή κινητοποίηση. Εχθές το απόγευμα, μετά τη δεύτερη συνέλευση των Μανιατών, η απόφαση που έχει πάρθει είναι να στηρίξουμε σήμερα τους αγρότες και τον αγροτικό συνεταιρισμό Μεσίνης να είμαστε στο δασαρχείο. Γι' αυτό και όλας υπάρχει μια ομάδα από τους Μανιάτες εδώ. Όμως η μεγάλη συγκέντρωση των Μανιατών στο δασαρχείο είναι την Παρασκευή στις 12 η ώρα, όλοι εδώ και όλοι ενωμένοι. Δεν αμφισβητούνται των προγόνων μας η γη. Αυτό είναι το κεντρικό σύνθημα. Η γη των προγόνων μας δεν αμφισβητείται. Και αυτό, πάνω σε αυτό, επειδή είναι θέμα άδικου φοροεισπρακτικού και ανήθικου μέτρου, θα δώσουμε τον αγώνα μέχρι τελικής δικαίωσης. Είμαστε αποφασισμένοι. Είμαστε εδώ ενωμένοι και ήρθαμε εδώ σαν ένδειξη διαμαρτυρίας στο δασαρχείο για τους δασικούς χάρτες, γιατί αυτά που πάνε να κάνουν τώρα είναι να πάρουν από την τσέπη μας ό,τι μας έχει απομείνει, και δεν μας έχει απομείνει τίποτα. Λοιπόν, καλούμε όλους να μην πληρώσει κανένας. Οι δασικοί χάρτες είναι παράνομοι. Έτσι όπως τους θέτει η κυβέρνηση είναι παράνομοι. Και σαν ένδειξη διαμαρτυρίας ζητήσαμε σήμερα από το προσωπικό του δασαρχείου να κλείσει το δασαρχείο για 1 με 2 ώρες σαν ένδειξη συμπαράστασης και διαμαρτυρίας. Λοιπόν παιδιά, μετά από εδώ δεν πρέπει να φύγει κανένας. Είμαστε όλοι για μπλόκο. Είναι η μόνη αντίσταση που μπορούμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή ενάντια στα μέτρα της κυβέρνησης. Δεν πρέπει να φύγει κανένα. Πρέπει να στηθούμε και να δείξουμε το πρόβλημα. Και να πάρει λεφτά από αλλού η κυβέρνηση. Στείλνουμε ηχηρό μήνυμα αυτή τη στιγμή από την Καλαμάτα. Ας πάρουν από τα δικά τους. Να πάρει από άλλους. Δεν αντέχουμε. Εισπρακτικός νόμος είναι, εισπρακτικός νόμος δεν είναι.